Σήμερα οι φοιτητικοί σύλλογοι της Τρίπολης προέβησαν σε μπλοκάρισμα των διαδικασιών για την εκλογή του φοιτητή, ο οποίος θα συμμετέχει στο Συμβούλιο Διοίκησης για το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Αύριο πρόκειται πάλι μαζικά στο κτίριο των οικονομικών υπηρεσιών, στον ΑΕΒ, οι φοιτητικοί σύλλογοι να μπλοκάρουν τις υπόλοιπες διαδικασίες για την εκλογή του Συμβουλίου Διοίκησης για το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Ύστερα από τους αγώνες που έδωσαν πέρσι το φοιτητικό κίνημα που έχει ξεσπάσει σε όλη την Ελλάδα εναντίον του νόμου Διαμαντοπούλου, τώρα προσπαθούμε να μπλοκάρουμε και τις ελάχιστες τροποποιήσεις, το νόμο με τις ελάχιστες τροποποιήσεις που έκανε ο κ. Σαββαντοπούλος, Υπουργός Παιδείας. Και αυτό το πράγμα το κάνουμε επειδή θέλουμε το πανεπιστήμιό μας να συνεχίσει να λειτουργεί δημοκρατικά. Δεν θέλουμε επιχειρήσεις και επιχειρηματικά συμφέροντα μέσα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, και θέλουμε ένα δημόσιο και δωρεάν πανεπιστήμιο το οποίο να καλύπτει τις ανάγκες του λαού και της νεολαίας. Αυτό είναι για όλο το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, σε όλες τις εξεκτηνωμένες σχόλες πανεπιστήμιο σε όλη την Πελοπόννησο, σε όλες τις πόλεις της Πελοποννήσου? Ναι, σε όλες τις πόλεις της Πελοποννήσου υπάρχουν αποφάσεις των φοιτητικών συλλόγων εναντίον του νόμου Αρβανιτόπουλου, και κινηματικά μπλοκάρουμε όλες τις διαδικασίες για τη συγκρότηση του Συμβουλίου Διοίκησης. Για το Συμβούλιο Διοίκησης, όπως γνωρίζουμε, φαντάζομαι, θα αποτελείται από 8 εσωτερικά μέλη, 6 εξωτερικά και έναν μόνο φοιτητή από όλο το Πανεπιστήμιο. Κάτι που πρακτικά σημαίνει πως τα 6 εξωτερικά μέλη μπορεί να είναι οποιοδήποτε ιδιώτης, ο οποίος θέλει να εξυπηρετήσει τα δικά του επιχειρηματικά συμφέροντα μέσω του Πανεπιστημίου και εις βάρος της πανεπιστημιακής κοινότητας.